Μαμά, έλα. the video. Με τα βά που κάνω Σοκράτη. Κοίτα τα χέρια. Κάνει φούκες. Φούκες. Ματάκια μου. Hi, doggy. Έλα, Σοκράτη, καμία. Έλα, Σοκράτη, έλα. Μου δίνει τα χεράκια της, βρε. Τι άλλο θες. Του μιλάει. Να το, Ανούλα. Ανούλα. Να το, εδώ είναι το ντόγι, έλα. Άννα. Τώρα να το βγείτε. Νομίζεις κάτι αυτό είναι Γεια. Τρώει το πλατάκι του από τον ήλιο που πέφτει. Βλέπει και το βίντεο. Ναι. Βλέπει και το βίντεο. Τώρα να γιώσει το βλέπει και την άλλη